ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι! Αποφασίσαμε να κάνουμε μια εκδήλωση για την καφεωμένη προπήλη της πρωτοποιημένης πίτας. Λίγο πιο παραίστικα φέτος, λίγο πιο μεταξύ μας και οι άνθρωποι που πραγματικά είναι κοντά στην ομάδα. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ήθιστε να κάνουμε έναν μικρό απολογισμό. Δεν θα σας κουράσω. Θέλω να σας πω μόνο ότι φέτος υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δούλεψαν για αυτή την ομάδα, που θέλω να τους ευχαριστήσω έναν χωριστά και όλους μαζί, όπως είναι το ΔΣ που φέτος λειτουργεί πολύ καλά και θέλω να τους ευχαριστήσω, τον Αντιπρόεδρο, την Ταμεία, τα μέλη και βοηθάνε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τους προπονητές. Έτσι. Έλα. Και μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό που έγινε στο να σωθούμε σε πρώτη φάση στην κατηγορία, αλλά εκτός αυτού μας βοήθησε και πάρα πολύ στο να αρχίσουμε να λειτουργούμε πιο πολύ σαν ομάδα, να δενόμαστε και να γινόμαστε καλύτεροι. Μετά πρέπει να ευχαριστήσω προσωπικά για τη μακρόχρονη και πολύ σημαντική βοήθεια του Βαγγέλη του Μιχαλάτου. Πρώην φαντάρι είναι η μάνα του λόγου και πραγματικά τραβάει το κουπί, τουλάχιστον στο γήπεδο με τα παιδιά και είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα σε εμάς και τα παιδιά. Τέλος, πρέπει να ευχαριστήσω τους ποδοσφαιριστές που είναι η ψυχή της ομάδας, δηλαδή παιδιά που έρχονται, προσπαθούν, δίνουν ό,τι καλύτερο έχουν κάθε φορά, είτε είναι νίκη, είτε είναι ήττα, είτε είναι οτιδήποτε, έχουν δώσει αυτό που μπορούν και αυτό προσωπικά φέτος τουλάχιστον μας ευχαριστεί και μας κάνει πολύ περήφανος. Και πρέπει να είναι και οι ίδιοι περήφανοι. Τέλος, πρέπει να ευχαριστήσω και τον κόσμο που βοηθάει με κάθε συνεισφορά του, είτε είναι αυτό φυλακιοφόρο που κάναμε, είτε σήμερα η είσοδος, είτε όλα αυτά είναι μικρά και πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία μας βοηθάνε να συνεχίσουμε. Πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό είναι σίγουρο. Βέβαια εδώ πρέπει να αναφέρω ότι έχουμε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο το ξέρετε όλοι, και είναι το θέμα του γηπέδου. Κάποια στιγμή πρέπει να μπορούμε να παίζουν τα παιδιά μας στην έδρα τους, στη Σάμι. Όχι στα Αποστόλη, όχι στα Τζανάτα, όχι στα Χαρακλάτα, όχι στο Λιξούρι. Και αυτό δεν μπορεί να είναι ένα έργο που θα το αναλάβουμε εμείς ή ξέρω εγώ το Συμβούλιο ή τα παιδιά. Είναι ένα έργο που δυστυχώς ή ευτυχώς, αν γίνει, πρέπει να συντονιστεί με τους κατοίκους, με τους εκπροσώπους που έχουμε στην πολιτεία και γενικότερα να είναι ένα πρωταρχικό μέλημα όλων μας, γιατί έχει να κάνει με κάτι πολύ σημαντικό, με τον αθλητισμό. Ο αθλητισμός είναι το μοναδικό πράγμα που στην περιοχή κρατάει αντίσταση σε όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Είτε είναι η οικονομική κρίση, είτε είναι τα ναρκωτικά, είτε είναι οι κακές και μη ασχολίες που κάνουν διάφοροι γιατί δεν έχουν άλλο διέξοδο. Δώστε στα παιδιά μια ευκαιρία να βρουν μια διέξοδο. Ένα βασικό κομμάτι για να γίνει αυτό είναι το γήπεδο. Θα παρατηρήσατε ότι φέτος δεν έχω καλέσει τους λεγόμενους θεσμικούς. Ήτανε επιλογή. Γιατί πολύ απλά κάθε χρόνο αναλωνόμαστε σε ευχές, σε κοροϊδία και σε τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, θεώρησα ότι σήμερα η πίτα είναι για αυτούς που πονάνε αυτή την ομάδα. Και αυτοί που πραγματικά προσφέρουν. Είτε λίγο είτε πολύ. Οι υπόλοιποι δεν έχουν καμία δουλειά. Μπράβο! Ήσασταν παραξενεύοι που δεν ήρθανε, δεν τους καλέσαμε. Έτσι, μπράβο. Θα έρθουν στη Σάμι την εποχή που θα αρχίσουν να προσφέρουν στη Σάμι. Καλά τους κάνανε. Αυτό πιστεύω ότι πρέπει να γίνει σε όλα, σε όλες τις δραστηριότητες. Όταν θα αρχίσουν να προσφέρουν στη Σάμι, θα έρχονται και θα είναι καλοδεχούμενοι. Από εδώ και πέρα δεν θα είναι καλοδεχούμενοι. Λοιπόν, να μην σας κουράσω άλλο, να ευχηθώ καλή χρονιά, να ευχηθώ υγεία, να ευχηθώ καλό μήνα μια και πήγαμε στην Άνοιξη και ελπίζω του χρόνου να είμαστε όλοι γεροί, δυνατοί, περισσότεροι και με καλύτερα πράγματα να έχουμε να πούμε. Έτσι. Και μια μικρή παρένθεση γιατί μπορώ να το ξεχνάω. Πρέπει να ευχαριστήσω και το 4
και τον ιδιοκτήτη του που μας παραχώρησε το μαγαζί. Λοιπόν, να κόψουμε την πίτα. Υπάρχουν και δωράκια, είναι 2 πίτες, 2 φλουριά. Όποιος το πάρει. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά και να είστε καλά. Αγία. Πάρε το δάκι, εντάξει. Gangnam Style.